Κάποια στιγμή αναρωτήθηκα κάτι. Γιατί με δυσκολεύει τόσο πολύ το να ζητάω βοήθεια? Γιατί με κάνει να αισθάνομαι αδυναμία το ότι ζητάω βοήθεια ή και ανικανότητα. Θα να νιώθω ότι δεν τα καταφέρνω μόνη μου και αυτό μειώνει την αξία μου. Κι όμως αν μία φίλη μου ζητούσε να τη βοηθήσω ή μου ζητούσε γενικότερα βοήθεια, δεν θα τη θεωρούσα αδύναμη. Δεν θα θεωρούσα ότι δεν έχει αξία, ότι δεν είναι ικανή. Θα έλεγα ότι απλά είναι άνθρωπος. Τότε γιατί είμαι τόσο αυστηρή με εμένα? Γιατί ενώ είναι τόσο απλό το να πεις χρειάζομαι βοήθεια, προτιμάμε να πιεστούμε χρονικά και σωματικά, να κουραστούμε, να εξαντληθούμε πολλές φορές, σαν να μας επιβάλλουμε να τα σηκώσουμε όλα μόνες μας. Πως τελικά το να ζητάς βοήθεια να χρειάζεται περισσότερη δύναμη από όσο νομίζουμε. Εσύ το έχεις νιώσει αυτό? Ομορφιά χωρίς πρέπει.